Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Μισό λεπτάκι. Ένα λεπτάκι. Ωραία, αφού μπήκα. Πρέπει να την έχει κολλήσει λίγο. Μισό λεπτάκι. Ωραία, είμαι έτσι. Ξέρω ότι μου αρέσει πολύ το εκπορτήρισα, ναι. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ πέρα. Τέλος πάντων, και σήμερα θα παίξουμε ξενοδοχείο. Θα μπαίνει και μία εξαδέρφη μου, αλλά δεν γινόταν. Αλλά δεν γινότανε. Πάμε να βρούμε ένα σπίτι. Τώρα έχει πάρα πολύ κόσμο που σας έχω... Όχι, δεν σας έχω πει. Σκέφτομαι να πάρω τέτοιο σπίτι. Νομίζω είναι πολύ μικρό. Ωραία, μπήκα στο σπίτι της. Λοιπόν, θα παρατηρήσω λίγο αυτό το σπίτι να δω πόσο δωμάτια έχει. Κρίμα. Ναι. Άμα ακούτε λίγο περίεργα είναι επειδή είναι μπουκωμένη. Δεν έχει κάτι άλλο. Έχει ένα δωμάτιο, εδώ πέρα το μπάνιο, πέρα με τουαλέτα. Έχει πάλι ένα μπάνιο που είναι για παιδάκια και άλλο. Ένα δωμάτιο θέλω να πω. Μπάνιο εδώ πέρα και εδώ πάλι δωμάτιο. Δεν νομίζω ότι είναι καλό για... Για ξενοδοχείο. Θέλω ένα πιο μεγαλύτερο σπίτι και πιο ωραίο. Τώρα... Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε, λοιπόν. Νομίζω αυτό. Κάτσε να δω πώς είναι αυτό το σπίτι. Δεν θυμάμαι. Α, είναι ένα σπίτι ασπρόμαυρο νομίζω. Αυτό. Έχει αρκετά δωμάτια και θα ήταν ωραίο για ξενοδοχείο νομίζω. Ωραία, τώρα θα πάμε να πάρουμε αυτές τις ταμπέλες που έχει το κουτί. Πάμε εδώ πέρα. Θα πάρουμε ένα μεγάλο πίνακα και θα γράψουμε hotel. Έκανα βλακεία. Ή να γράψω καμάρα hotel. Γράψω καμάρα hotel. Γιατί συνέχεια μου μπαίνει με τι... Ωραία, το έγραψε. Τι ακούγεται έτσι. Κάτι που έχει και περίεργα και τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα βάζουμε αυτό εδώ πέρα για να γράψουμε πάρκι.
Κλανίομαι κιόλας. Τι θα κάνω. Σύν να γράψουμε εδώ πέρα. Πώς είναι η πισίνα. Ας το γράψω έτσι τώρα. Τι είναι αυτό. Θα πατήσω πάνω για να γράψω Καμάνα Hotel. Να γράψω VIP Hotel. Θα γράψω VIP Hotel. Και θα βάλω ένα παραπάνω και είναι VIP Hotel. Ας ελπίσουμε ότι δεν με έκλειψε κάποιος, γιατί ακούστηκε ένα μπαμ, εκεί. Εδώ πέρα είναι το πρώτο δωμάτιο. Βασικά θα γράψω 01, γιατί είναι το κάτω. Θα γράψω Παύλα, συγγνώμη. Παύλα, 1. Συγγνώμη για τον ήχο που ακούγεται. Δεν ξεκινάμε καθόλου καλά. Ακούσει καλό. Ναι, και όμως. Του ακούτε. Νομίζω ότι υπάρχει κάποιος Πάω να κρυφτώ για καλοκαιριακά, ακόμα να κυνηγάει κάποιος. Τι θέλει. Όχι, δεν θέλω. Λεκή απάντησε. Ρε, όμορα. Καλό θα ήταν να κλείσω το τέτοιο. Να κλείσω τα πάντα. Γιατί είναι λίγο... άμα είναι αυτός κλόουν, δεν καταλαβαίνετε πώς. Πυροβολάει, παιδιά. Θέλει λεφτά. Έχουμε κλείσει. Να σου χέσω. Now. Φύγετε όπως είστε. Όλοι φύγετε όπως είστε. Όχι ρε φίλε. Έλας αυτός ο άνθρωπος. Δεν έχω ανοίξει καν το hotel. Παναγία. Είναι λίγο creepy έτσι που λοιπόν, ωραία μέχρι στιγμής. Αυτό θα είναι το νούμερο 1 σκέτο. Δωμάτιο δεν είναι. Όχι μπάνιο. Ξέρω πώς είναι το μπάνιο. Στα αγγλικά. Bathroom. Θυμήθηκα. Δώστε μου ένα λεπτό. Δεν θυμάμαι πώς ξεκινάει. Μισό λεπτό. Βεβαίως και έχω βιβλία από αγγλικά.
Γιατί δεν τα έχει όμως. Πάμε να την κοιτάξω πάλι. Κομπιούτερ, παρακαλώ. Όχι. Είμαι 100% σίγουρη ότι υπήρχε στο βιβλίο αυτό. Γιατί... Να το νομίζω ναι. Όχι, αυτό είναι άλλο. Να το υπάρχει. Τώρα ωραία, το γράψαμε και τώρα πάμε στα τέτοια πώς λέγονται, τα δωμάτια. Εδώ πέρα είναι για 2 άτομα. Τι να γράψω? Θα γράψω για 2 woman. 2... όχι πάλι, το ξέχασα και αυτό. Τέλος πάντων. Θα γράψω νούμερο... γίνεται σεισμός. Λέει ότι έγινε και καλά σεισμός 6,8. Παιδιά, πρέπει να το κάνω μπαν, γιατί είναι χαζό άτομο αυτό. Τώρα θα σας πω εγώ το θα έρθει. Με παρακολουθείς για κάποιο συγκεκριμένο λόγο ή έτσι για να έχουμε δουλειά να βρισκόμαστε? Αχ, όχι ρε παιδιά, μου βγήκε. Λέγε. Εντάξει, τώρα κάτσε παιδάκι μου και λέγε, δεν ράβω με τα αυτιά, μπορώ να σ' ακούσω. Λοιπόν, έμαθα κάτι σήμερα και στενοχωρήθηκα λίγο. Γι' αυτό μου ήρθες με τα λουλούδια. Πάλι με τα λουλούδια. Δεν θα σου ξαναφέρω να το ξέρεις. Παιδιά, νομίζω μπήκα σε λάθος πίστα και μου έχουν σπάσει τα νεύρα αυτός ο κλόουν. Κάτσε να το κάνω αυτό γιατί αυτός μάλλον θέλει να μπει μέσα. Πέθανε από μόνο στη γη. Τι έπαθα? Ωραία το αυτό. Μπες εδώ μέσα. Εδώ. Green. Why? Γιατί δεν κατα... Έλεος. Έλεος όμως. Και αφού δεν είναι κανείς. Κοίταξε τι θα κάνω τώρα. Θα βάλω την κάμερα. Να σου πω ρε μαγκά μου. Έλα όμως. Έλα. Τέλος. Τι μου μπορεί φοράει αυτή?
Κάτσε, τη μεσήνα την έχω ανοίξει. Την έχω ανοίξει νομίζω. Έτσι θυμάμαι. Ναι, την έχω ανοίξει. Ωραίο. Τίποτα δεν πρόκειται να γίνει. Τίποτα απολύτως. Το ξέρω. Αν συμβεί κάτι άλλο, αν δεν πρόκειται, τι παίρνει καλά. Θα βάλεις μια φωνή, θα σε ακούσουν οι μπάτσοι και θα πούν να σε σώσουν. Και δεν μπορώ να φωνάξω. Αν το φωνητικό πήλαγιά μία φορά, μία που πήγε να με σκοτώσει, ένα σκέφτεται. Δεν πήγε να σε σκοτώσει. Είπα μόνο ήταν. Μα πήγα και εγώ να φωνάξω. Λοιπόν, παιδιά, αφού δεν έρχεται κανένα σπίτι μου και μου έχουν σπάσει τα νεύρα αυτοί εδώ πέρα, τέλος πάντων, ναι, θα το κόψω εδώ πέρα το βίντεο. Και τι θέλει πάλι αυτό. Σας αφήνω αυτό για να δούμε τι θέλει αυτός και μετά θα σας κλείσω. Πάμε να δούμε τι θα κάνω. Θέλει κάτι να κάνω. Να κάνω zoom, ρε. Με κλείδωσε. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό. Hey, είμαι εγώ. Με κλείδωσε εκεί μέσα. Μπορείτε να πατήσετε και αυτό. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω ποιος είναι. Υγεία. Αυτό κοριτσάκι τι έχει πάθει και με ακολουθάει παντού. Τέλος πάντων. Και αυτό ήταν το βίντεο. Θα σας γράψω τώρα και το όνομά μου, πώς με λένε. Μισό λεπτάκι. Πού είναι όμως? Βασικά όχι, θα τα σβήσω αυτά. Με λένε κολλημένα όλα αυτά. Δεκατρία νομίζω 24. Σας βάζω και από κάτω το 64. Είμαι μία με ροζ μαλλιά. Νομίζω θα με βρείτε. Δεν είναι κάτι πολύ δύσκολο. Ναι, έτσι νομίζω. Και έτσι με λένε στο Roblox. Τώρα, τι έγινε εδώ? Τι κάνω ρε παιδιά? Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Μισό να το σβήσω. Αυτό ήταν το βίντεο. Να κάνετε μία εγγραφή και ένα like και να με ακολουθήσετε. Σας αγαπώ. Αντίο. Γεια σας.